Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά. Σήμερα θα παίξουμε παιχνίδια. Από την κατάλληλα. Θα παίξουμε στα Fall Guys, Roblox, τα πάντα. Ό,τι έχω. Ωραία. Άμα θέλετε να παίξουμε μαζί, κοιτάξτε εκεί πάνω το όνομά μου. Να, εκεί πάνω αυτό. Άμα θέλετε πηγαίνετε να το γράψετε για να γίνουμε φίλοι. Για αυτό εγώ θα παίξω αυτό. Είναι λίγο πώς να σου το πω τώρα, κολλάει λίγο. Όχι, μου σπάει τα νεύρα που βάζουν πολλά ακριβά πράγματα. Εντάξει, το έχω φτιάξει λίγο. Θα παίξω, θα πολεμήσω με τους Skibidi Dollars, γιατί την προηγούμενη φορά έπαιξα με τους Skibidi Dollars με τα ηχιάκια τους, ξέρετε. Κοίτα πως κολλάει. Είδατε πως σας έλεγα κολλάει. Τι, από την αρχή. Γιατί από την αρχή το είχα... Με κόρεζε. Όχι, δεν μπορώ να δω. Το παιχνίδι με έχει τρελάνει. Τι να παίξω. Oh my god. Θα παίξουμε την χανάρα. Τέλεια. Το καλύτερο μου παιχνίδι είναι αυτό. Άμα είναι με λεφτά, βγαίνω. Συγγνώμη που δεν έχω παίξει ακόμα. Αλλά το παιχνίδι φταίει. Αυτό το βίντεο μπορεί να είναι live. Μπορεί. Δεν ξέρω γιατί δεν με αφήνει το πολύ. Τώρα περιμένουμε που κολλάει. Πόση ώρα θα κάνει? Βγαίνω, δεν μπορώ. Θα παίξω κάτι άλλο γιατί ακόμα δεν έχουμε παίξει. Θα παίξουμε Lamar. Θα παίξουμε G. Τι να παίξω? Γράψουμε κάτι στο σχόλιο. Εγώ θέλω να παίξουμε Lamar. Αυτόν το Lamar. Και έχω γίνει πάρα πολύ κατηγορητικός. Τώρα θα δείτε. Σπιταρόνα, μαξάρα, τα πάντα. Δεν θέλω. Δεν έχει άλλο, το έχω τερματίσει. Τα έχω περάσει όλα. Και κοιτάξτε πόσο εκατομμύρια έχω. Κοιτάξτε εκεί πάνω τα λεφτά μου. Ποιος είναι? Μπορώ να πάω και από την αρχή. Αλλά δεν κάνω. Γι' αυτό είναι πάλι στο χάλι. Με διώξαμε από το πλούσιο σπίτι. Τέλειο. Με ενοχλεί όταν μιλάμε 5 ώρες. Και έχω βγάλει ήδη πολλά λεφτά. Πάρα πολλά λεφτά. Έχω βάλει μια στιγμή. Τι κάνεις, Τζένερε, πας καλά? Εντάξει, τώρα φτιάχτηκα λίγο. Κάμερα. Τι?
Παιδιά, αυτό το βίντεο μου αρέθηκα. Αν σας δώσω ένα like, εγγραφή, να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι και τα λέμε.